Τι έγινε μπρο Παθανάκη? Καλά δεν βλέπεις ρε Μπαρμπαστέρη, κουτζαμάνο ωραία πορτοκαλιά και τα δέντρα, ένα πορτοκάλι μου αφήσανε ρε. Τσαλίτες. Αλίτης ξαλίτης, εγώ ένα πράγμα έχω να σου πω. Σήμερα το βράδυ θα μείνω εδώ καραούλ, πάρω και την καραμπίνα. Ένα ρε, έναν αλίτη να πιάσω ρε. 1000 κουμάτια να τον κάνω. 1000. Ρε τώρα που σε έπιασα απ' τα τέτοια ρε Ζαγάρ, τώρα ρε θα τα πεις όλα ρε. Λέγε ρε ποιος εσύ που μου καταστρέφεις του ποιος λέγει. Μούκι μου πες το όνομα είπα ακριβώς. Ξανά Μούκι μου όταν τα κλείβεις τα καλά πες μου το όνομα ρε, πες μου γρήγορα το όνομα. Ο Γιάννης. Μιλήσαμε σιγά σιγά, ο Γιάννης, ποιος Γιάννης ρε. Ο Μουγκός. Αμάν.